Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε δεν είναι καλή μέρα. Είναι Τετάρτη 28 Ιουνίου του 2023 και είναι η μέρα που έφυγε από τα εγκόσμια, από κοντά μας, ο Ηλίας Γλεντζές. Ένας καταδρομέας, ένας αξιωματικός που αγωνίστηκε και πολέμησε ηρωικά στον προδομένο πόλεμο της Κύπρου το 1974. Μου λένε συμμαθητές του ότι τον γνώριζα, ότι ως Εύελπης ήταν ο πιο όμορφος, ο πιο ωραίος άντρας που υπήρχε στην Ευελπίδων. Έβγαινε στην Κυψέλη και παραμιλούσαν άντρες και γυναίκες. Τόσο μια κορμοστασιά απίστευτη, ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Στη μνήμη λοιπόν αυτού του ανθρώπου έπαθε ένα αυτοκινηστικό ατύχημα, τον χτύπησε στο κεφάλι, τον εγχείρησε ένας χειρουργός, ένας γιατρός στο νοσοκομείο της Τρίπολης. Δεν ξέρω τι έγινε εκεί, τον έφεραν εδώ σε κατάσταση, δεν είχε καμία επαφή με το περιβάλλον, τον έφεραν στο 401 και σήμερα απεβίωσε. Η μάχη στο Κοντζάκαγια, Σάββατο 20 Ιουλίου 1974. Γράφει ο Κωνσταντίνος Βλάχος, αντιστράτηγος εν αποστρατεία. Ώρες πέρασαν από την έναρξη των τουρκικών επιχειρήσεων για κατάληψη της Κύπρου. Οι μονάδες καταδρομών, με διοικητή καταδρομών στην Κύπρο τον συνταγματάρχη Κωνσταντίνο Κομπόκη, το βοηθό του λοχαγό Θεόδωρο Αξιώτη και διοικητές μοιρών τον ταγματάρχη Αλέξανδρο Μανιάτη, διοικητή της 31 μοίρας καταδρομών, τον ταγματάρχη Ναπολέοντα Δαμασκηνό, διοικητή της 32 μοίρας καταδρομών και τον ταγματάρχη Γεώργιο Κατσάνη, διοικητή της 33 μοίρας καταδρομών, ακατάπαυστα ήδη μάχονται σε όλα τα μέτωπα, όλες οι μονάδες καταδρομών. Η μία επιχείρηση διαδέχεται την άλλη. Ώρα 18:30 της 20ης Ιουλίου, ημέρας τουρκικής εισβολής. Οι 11ος, 12ος και 13ος λόχοι κρούσεως της 31 μοίρας καταδρομών μόλις έχουν ολοκληρώσει την τοπογραφική ενημέρωση για να αναλάβουν αποστολή. Σε μια πρόχειρη αυτοσχέδια αμμοδόχο, στο ύψωμα της αετοφολιάς, αναλύεται η αποστολή των διαφόρων καταδρομικών τμήματων. Μία νέα επιχείρηση τους περιμένει. Η κατάληψη του στρατοπέδου των Τούρκων καταδρομών, το απόρθητο φρούριο του Κοντζάκαγια, το οποίο εντωμεταξύ είχε ενισχυθεί επιπλέον με μονάδα αλεξιπτωτιστών που είχε πέσει με αλεξίπτωτα στην περιοχή βορείως της Λευκωσίας. Στον ουρανό υπερίπτανται ανενόχλητα σχεδόν τα αεροσκάφη της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας. Τα πολυβόλα τους ξερνούν ατσάλι με το χαρακτηριστικό τους τρόπο και κρότο. Οι βόμβες ναπάλμ πέφτουν βροχιδών. Στο μονοπάτι προς το στόχο, ώρα 21:00, το τμήμα του 13ου λόχου κρούσεως που θα διεισδύσει στα μετώπιστεν του εχθρού, 22 στο σύνολο καταδρομής, σταθμεύει για λίγο σε ένα δασικό προσκυνητάρι με την εικόνα του προφήτη Ηλία. Ήταν η μέρα του προφήτη Ηλία, είχαμε πανηγύρι στο χωριό μας. Όλοι προσκυνούν ευλαβικά και κατανυχτικά την εικόνα. Κάποιοι σήμερα θα τους χαρακτήριζαν ως, να μην πω τι, επειδή ευλαβικά και κατανυχτικά προσκύνησαν την εικόνα, αλλά σε τέτοιες στιγμές ξέρω τι νιώθει ο καθένας. Είναι η ονομαστική γιορτή του διοικητή του 13ου λόχου κρούσεως υπολοχαγού Ηλία Γλεντζέ. Μισή ώρα αργότερα προσπερνούν αθόρυβα τις σκοπιές του εχθρού και εισέρχονται στο κατεχόμενο από τον εχθρό έδαφος. Διασχίζουν τη χαράδρα του Αγίου Ιλαρίωνα. Η κορφή προβάλλει στοιχειωμένη μέσα από τους καπνούς των βλημάτων του πυροβολικού και του λόχου υποστηρίξεως
με προωθημένο αξιωματικό παρατηρητή τον διοικητή του λόχου υποστηρίξεως της 31 μοίρας καταδρομών λοχαγό Σταμάτη Ελευθέριο. Και αυτός μορφή έχει γράψει βιβλίο και ο Σταμάτης. Ο 13ος λόχος κρούσεως διασχίζει το δάσος της Αγύρτας. Αποφεύγει τις εχθρικές περιπόλους που οργώνουν την περιοχή. Αυτό θα πει καταδρομέας. Την ίδια στιγμή, οι 11ος και 12ος λόχοι κρούσεως, με ηγείτορες τους υπολογαγούς Αθανάσιο Γαλινό, απίστευτη μορφή αξιωματικού, ηγείτορα, πολίτη, απίστευτη μορφή, ζει στη Θεσσαλονίκη, είναι ο άνθρωπος που με επέλεξε να υπηρετήσω στη Σμύρνη, χωρίς να το γνωρίζω, μόνο διαβάζοντας το φάκελό μου. Με ηγείτορες τους υπολογαγούς Αθανάσιο Γαλινό στον 11ο λόχο κρούσεως και Παναγιώτη Καραχάλιο στο 12ο λόχο κρούσεως. Κινούνται εξ Ανατολών και Βορείως προς τον αντικειμενικό σκοπό. Ώρα 22 και 55. Άφηξη μετά από κοπιώδη και περιπετειώδη πορεία έξω από το εχθρικό στρατόπεδο. Ασφαλίζεται ο ασβεστολιθικός δρόμος έξω από την κεντρική πύλη από έναν αντιπολογαγό και έναν οπλίτη. Μόνο ο γρίλος διακόπτει την ηρεμία της νύχτας. Μια κουκουβάγια φτερουγίζει δυνατά. Μένουν όλοι κάτω απνευστοί. Την ίδια ώρα ο 11ος λόχος καταλαμβάνει θέσεις έτοιμος για την καθήλωση των πολυβολίων του ανατολικού τομέα. Όλα αυτά αθόρυβα, καταδρομικά, για να μην σε αντιληφθεί ο εχθρός. Ο 12ος λόχος αναλαμβάνει την ευθύνη του βορείου τομέα. Μια απέραντη ησυχία βασιλεύει. Η ηρεμία της νύχτας ξανακάθεται στο θρόνο της. Οι καταδρομείς δεν αισθάνονται τίποτα πια. Απλώς μυρίζονται τον εχθρό. Είναι η ώρα 0 ή καλύτερα η ώρα Κ. Σε λίγα λεπτά αρχίζει η τελική φάση της επίθεσης. Ο λοχαγός του 13ου λόχου Ηλίας Γλεντζές διασκελίζει το περιτύχισμα. Εισέρχεται στο εχθρικό στρατόπεδο. Γαζώνει το σκοπό που βρίσκεται ανυποψίαστος μπροστά του. Ακολουθεί το υπόλοιπο τμήμα. Μικρές ομάδες αναλαμβάνουν να προσβάλλουν τους θαλάμους όπου στρατονίζονται καταδρομείς και αλευτοδιστές του Τούρκοι. Μέσα σε αυτούς και στο αμυδρό φως φανών θυέλης αναπαύονται τμήματα Τούρκων αλεξιπτωτιστών. Άπαντες σε κλάσματα δευτερολέπτων θα συλληφθούν. Το διοικητήριο Άφτανδρων έχει καταληφθεί. Η εκκαθάριση και κατάληψη των πολυβολίων της αμυντικής τοποθεσίας αναλαμβάνεται από τον 11ο και 12ο λόχους κρούσεως. Το στρατόπεδο ολόκληρο βρίσκεται στα χέρια της 31 μοίρας καταδρομών. Ο λοχαγός του 13ου λόχου Ηλίας Γλεντζές πυροδοτεί κόκκινη φωτοβολίδα. Συνθηματικό ότι ο Άνσκ κατελήφθη. Άνσκ είναι ο αντικειμενικός σκοπός. Οργανώνεται ταχύτατα περιμετρική άμυνα για αντιμετώπιση τυχόν αντεπιθέσεων. Είναι η φάση της σταθεροποίησης στο στόχο. Τοποθετούνται σε κατάλληλες θέσεις τα βαρέα όπλα του εχθρού. Επειδή δεν μπορούν να κουβαλούν οι καταδρομείς βαριά όπλα, παίρνουν τα καταληφθέντα, τα τοποθετούν περιμετρικά και ενισχύουν την άμυνα της καταληφθήσας περιοχής. Η διαταγή αναφέρει πως το ύψωμα θα παραδοθεί πριν το πρώτο φως σε μονάδα πεζικού που θα έρθει για να αντικαταστήσει τους καταδρομείς. Οι καταδρομείς προτού ξημερώσει πρέπει να αποσυρθούν για να αναλάβουν την επόμενη αποστολή. Είναι ήδη μεσάνυχτα. Αναφέρεται ότι η 32η μοίρα καταδρομών αντιμετωπίζει προβλήματα στο δικό της αντικειμενικό σκοπό, στην άσπρη Μούτη. Ο υπολογαγός Ηλίας Γλεντζές με τους καταδρομείς Προκοπίου και Παναγιώτου σπέβδει με ένα πολυβόλο να ενισχύσει την επίθεση της 32 μοίρας καταδρομών. Σε λίγο, ψήθυροι και κινήσεις κάτω και γύρω από το ύψωμα θέτουν τους αμυνόμενους σε συναγερμό. Τουρκικά τμήματα προσεύχονται και ετοιμάζονται να αντεπιτεθούν. Με αλλαλαγμούς εφορμούν, όπως και στα γυρούσια της εποχής της ηρωικής κλεφτουριάς. Σκοπός μοναδικός η ανακατάληψη του υψώματος. Με αυτό όμως τον τρόπο προδίδουν τις κατευθύνσεις των επιθέσεών τους. Η μάχη είναι ομηρική. Τα όπλα όλα κροταλίζουν ασταμάτητα. Οι ρηπές ένα συνεχής βόμβος. Οι σφαίρες σαν μέλισσες φρίζουν από κάθε σημείο.
Ο υπέρτατος αγών κρατάει μέχρι το πρώτο φως. Διεξάγεται σώμα με σώμα. Είναι σκληρός και άνισος. Οι Τούρκοι αντεπιτίθενται με πολλαπλάσιες δυνάμεις μανιωδώς. Δεν λαμβάνουν καθόλου υπόψη τις τρομακτικές απώλειές τους. Οι ηρωικοί καταδρομείς δεν λυγίζουν. Χρησιμοποιούν για εξοικονόμηση πυρομαχικών τουρκικά πολυβόλα που υπήρχαν στο στρατόπεδο. Μέσα από το φράγμα διασταυρούμενων πυρών οι επιτιθέμενοι θερίζονται και πέφτουν σοριδών. Κορμιά διαμελίζονται μπροστά στο πολυβόλο Browning 50 χιλιοστών που χειρίζονται δύο κληρωτοί ανθιπολογαγοί. Το ύψωμα κρατάει γερά. Όλες οι αντιπιθέσεις αποκρούονται. Τα τουρκικά επιτιθέμενα τμήματα διαλύθηκαν μέχρι και του τελευταίου ανδρός. Η ώρα έχει φτάσει 05:00. Είναι το Λυκαβιές. Η αυγή τότε που βγαίνουν οι λύκοι από τα γιατάκια τους. Αρχίζει να ροδίζει η αυγή. Σίγησαν τα όπλα. Το βουνό και η χαράδρα είναι διάσπαρτες από πτώματα. Οι γήπες αρχίζουν να φτερουγίζουν. Αναφέρεται ότι η μονάδα πεζικού που θα αντικαθεστούσε τους καταδρομείς και θα παραλάμβανε το έλεγχο του υψώματος αδυνατεί να εκτελέσει την αποστολή της. Σε λίγο αρχίζουν οι κανονιοβολισμοί από τον Άγιο Ιλαρίωνα που βρίσκεται σε απόσταση μόλις 200 μέτρων. Κυριακή μεσημέρι. Εκδίδεται νέα διαταγή. Ο 11ος λόγος κρούσεως να αναχαιτήσει εχθρικά περίπολα μάχες στον Καραβά. Οι 12ος και 13ος λόγοι κρούσεως να κινηθούν προς την διάβαση Αγίου Παύλου και την παραλία Αερκώτισσας για αντιμετώπιση αποβατικών τμήματων. Ο υπολογαγός Ηλίας Γλεντζές με κάποιον κληρωτό ανθιπολογαγό του λόχου του παραμένουν μετά την αποχώρηση των τμήματων και παγιδεύουν τους χώρους του στρατοπέδου, περικυκλωμένοι ήδη από μονάδες του εχθρού που με κάθε προφύλαξη προχωρούν προς το στρατόπεδο. Οι προηγούμενοι είχαν θεριστεί. Χειροβομβίδες χωρίς περώνες στα συρτάρια, κάτω από πτώματα και όπλα, πίσω από παράθυρα και καθίσματα. Δευτέρα, ώρα 15:00. Προσκλητήριο μοίρας στη διάβαση του Αγίου Παύλου. Νεκρική σιγή. Μονάχα το θρώισμα του ανέμου στα φύλλα. Εις απόν. Ο Χριστόφορος Χριστοφόρου από τον ποταμό του Κάμπου. Ώρα 15:30. Ο ήλιος κατακόρυφα. Οι καταδρομείς ακόμα σε στάση προσοχής. Ο ταγματάρχης Αλέξανδρος Μανιάτης, νέος διοικητής της Μοίρας, αναφωνεί. Ηθικόν, η απάντηση της Μοίρας είναι μία. Ακμεότατο. Για αυτούς τους ηρωικούς αγώνες λοιπόν, για αυτούς τους ήρωες που πολέμησαν, για τον ήρωα Ηλία Γλεντζέ που σήμερα έφυγε στους ουρανούς, έχουμε τεράστια ευθύνη εμείς που τώρα έχουμε τη σκητάλη εμείς στα χέρια μας. Εν ενεργεία, εν αποστρατεία, αλλά και οι πολίτες. Εμείς έχουμε τη σκητάλη στα χέρια μας. Εμείς λοιπόν το τι συνέβη το 1974 θα το πούμε όταν έρθουν οι μέρες. Εμείς λοιπόν έχουμε ευθύνη για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Προσέξτε, μία μοίρα καταδρομών, νύχτα, σε μία εξαιρετικής δυσκολίας επιχείρηση, είχε μόνο μία απώλεια, ένα νεκρό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ήταν εκπαιδευμένοι, ψυχωμένοι και ότι αν δεν ήταν προδομένος ο πόλεμος, οι Τούρκοι ακόμα θα έβγαζαν μπουρμπουλήθρες έξω από την Κερίνια, αν δεν ήταν προδομένος εκείνος ο πόλεμος. Πριν από λίγα χρόνια πήγα στην Σπάρτη, όπου ζούσε ο κύριος Γλεντζές. Ήρθε στην εκδήλωση, είχα μια ομιλία εκεί, γεμάτο το αμφιθέατρο και ο Μητροπολίτης εκεί και οι αρχές του τόπου όλοι. Ήρθε λοιπόν και ο κύριος Γλεντζές και μετά την ομιλία ήταν ένας ευσυγκίνητος, με δάκρυα στα μάτια μου μίλησε για τους αγώνες, για τους κοινούς αγώνες για την πατρίδα. Σε άλλα μετερίζια εκείνο, σε άλλα μετερίζια εγώ. Πραγματικά με δάκρυα στα μάτια. Είχε ένα παράπονο και είπε ότι πρέπει να μιλήσουμε. Δυστυχώς δεν κατέστη δυνατόν από τότε να τον ξαναδώ για να μου εκφράσει τα παράπονά του. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα αποχαιρετούμε αυτόν τον ταπεινό πολεμιστή της Κύπρου,
τον Ηλία Γλεντζέ. Δόξα και τιμή στον ήρωα της Κύπρου. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ακόμα απασχολεί τον κόσμο η υπόθεση της Wagner και πιστεύω ότι αξίζει να κάνουμε μια αναφορά. Αυτό το οποίο αποκαλύπτεται από τους New York Times, αλλά δεν χρειάζεται να το ακούσουμε από τους New York Times, απλά έχει σημασία να δούμε τι λένε και αυτοί. Και εμείς το είπαμε εδώ ότι ο Σουροβίκιν και ένας άλλος, ο Αλεξέεφ νομίζω, από την πρώτη ώρα που ξέσπασε η ανταρσία Πριγκόζιν, υπήρχαν κάποια σημάδια ότι ήταν υποστηρικτές του Πριγκόζιν και της Βάγκνερ. Φυσικά και ο ένας και ο άλλος μετά από 1-2 ώρες έκαναν βίντεο και μίλησαν και είπαν, κάλεσαν τους υφισταμένους τους να μείνουν πιστοί στην ιεραρχία και στην ουσία καταδίκασαν την ανταρσία. Όμως έρχεται τώρα η εφημερίδα New York Times, προφανώς υπέκλεπταν τα τηλέφωνά τους και αυτά πρέπει να γίνονται μαθήματα και για μας. Όλα τα κινητά των αξιωματικών και των ανθρώπων οι οποίοι χειρίζονται θέματα εθνικής ασφάλειας και εθνικής άμυνας στον Εύρο και στα νησιά, όλα πρέπει να βρεθεί τρόπος να μην υποκλέπτονται. Αυτά υπάρχουν αρμόδιες υπηρεσίες που τα εξασφαλίζουν. Εδώ σκεφτείτε λοιπόν τι γίνεται. Στην αποκάλυψη ότι ο Ρώσος στρατηγός και αναπληρωτής διοικητής των ρωσικών στρατιωτικών επιχειρήσεων στην Ουκρανία, Σεργέη Σουροβίκιν, γνώριζε εκ των προτέρων τα σχέδια του επικεφαλής της Βάγκνερ σχετικά με την ανταρσία του κατά το επικεφαλής του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας, προχωρούν σε δημοσίευμά τους οι New York Times. Καταρχάς, να πούμε και το εξής. Τώρα, είναι δυνατόν η Ρωσία με τόσο σκληρές υπηρεσίες πληροφοριών να μην είχε στελέχη της υπηρεσίας πληροφοριών, πολλά, όχι ένα, στο επιτελείο του Βάγκνερ, δίπλα στον Πριγκόζιν, να μην άκουγε τα τηλέφωνά του? Δηλαδή μόνο ο Σουροβίκιν ήξερε, κανονικά όλοι έπρεπε να ξέρουν. Και αν δεν ήξεραν, υπάρχουν κάτι τρύπες ασφάλειας. Έτσι. Το δημοσίευμα επικαλείται δηλώσεις Αμερικανών αξιωματούχων που φέρονται να έχουν ενημέρωση από τις Αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες για το υποκλοπές για το συγκεκριμένο θέμα, αν και επισημαίνεται πως αυτό που τους ενδιαφέρει περισσότερο είναι να μάθουν εάν ο στρατηγός Σουροβίκιν, ο πρώην ανώτατος διοικητής της Ρωσίας στη Συρία, εκεί διακρίθηκε στους μάχες εναντίον του Ισλαμικού κράτους και μετά τον έφεραν και τον έβαλαν επικεφαλής του πολέμου, έκαναν ενιαία διοίκηση για τον πόλεμο στην Ουκρανία, γιατί τότε η κάθε στρατιά έχει τη διοίκησή της, έκαναν ενιαία διοίκηση και μετά από λίγο τον αποδιοικητή τον έκαναν υποδιοικητή, γιατί ανέλαβε με εντολή Σοϊγκού ο ίδιος ο Γερασίμοφ, αρχηγός ΓΕΣ, διοικητής του μετώπου στην Ουκρανία. Πιθανόν εκεί κάτι να υπήρχε, να είναι και αυτός, εδώ που τα λέμε, αν είσαι διοικητής και τη μια μέρα και την άλλη μέρα σε κάνουν υποδιοικητή, εκεί ένας κανονικός αξιωματικός δεν το δέχεται, έτσι. Λέει φεύγω, παρετούμε, τώρα αυτός το δέχτηκε, τέλος πάντων. Πάντως ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν υποστήριξε πως τόσο ο στρατός όσο και ο λαός της Ρωσίας δεν ήταν με το μέρος της Βάγκνερ, άρα δεν ήταν και ο Σουροβίκιν. Σύμφωνα με τους New York Times, στην έναρξη της εξέγερσης, ο Σουροβίκιν ήταν ανάμεσα στους πρώτους στρατηγούς που κυκλοφόρησαν ένα βίντεο, στο οποίο εμφανιζόταν να κρατά ένα υποπολιβόλο και να ζητά από τις δυνάμεις της Βάγκνερ να σταματήσουν τις κινήσεις τους και να υποχωρήσουν. Ο Σουροβίκιν είναι διοικητής των αεροδιαστημικών δυνάμεων της Ρωσίας, αυτές που έχουν 13 νεκρούς από το Ηλιούσιν και από τα ελικόπτερα που κατέρριψε η Βάγκνερ. Λοιπόν, αυτά για τον Σουροβίκιν. Τώρα δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό, αν θέλουν να τον φάνε από εκεί με αυτήν την, που επαναλαμβάνω πιθανόν να είναι και αληθές. Αλλά γιατί να το γράφει New York Times? Κάπου αποσκοπούν. Τους ενοχλεί φαίνεται στο μέτωπο, γιατί είναι έμπειρος αξιωματικός. Σου λέει για βγάλε
να υπάρχουν ερωτηματικά πάνω από το κεφάλι του, να τον... Λοιπόν, γιατί έφτασε στην Ανταρσία ο Πριγκόζιν? Ακούστε, είναι ενδιαφέρον. Ο Λουκασένκο είπε ότι στα τηλεφωνήματά τους ακούστηκαν δεκαπλάσιες βομολογίες από ό,τι σε μια συνηθισμένη επικοινωνία μεταξύ τους. Ο Λουκασένκο, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι τώρα πλέον υπερπροβάλλεται και ο ρόλος του αναβαθμίζεται και στην Λευκορωσία αλλά και στη Ρωσία. Λαλίστατος λοιπόν αφηγήθηκε στους δημοσιογράφους πως έπεισε τον Πριγκόζιν να σταματήσει την προέλαση. Ήταν μία τηλεφωνική συνομιλία φορτισμένη γεμάτη βρισχές. Οι μισθοφόροι του, που έχουν διαδραματίσει κυρίαρχο ρόλο σε μεγάλο μέρος της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία, έλαβαν χάρη, όπως και ο ίδιος ο Πριγκόζιν, μετά την παρέμβαση του Λευκορώσου, και τους δόθηκαν 3 επιλογές στα στελέχη και τους μισθοφόρους. Πρώτον, να ακολουθήσουν τον Πριγκόζιν στη Λευκορωσία. Δεύτερον, να καταταγούν στο ρωσικό στρατό με συμβόλαιο. Και τρίτον, να πάνε στα σπίτια τους, δεν τους πειράξει κανένας. Λοιπόν, ο Λουκασένκο αφηγήθηκε σε Λευκορώσους αξιωματικούς και αξιωματούχους στον ρόλο του στις δραματικές στιγμές του Σαββάτου, χαρακτηρίζοντας τον Πριγκόζιν ως έναν ηρωικό τύπο που είχε ταραχτεί από τους θανάτους πολλών ανδρών του στην Ουκρανία. Δηλαδή, τι λέει παρακάτω? Στην ουσία τον χαρακτηρίζει ότι ήταν σε φάση παραφροσύνης, τρέλας. Ότι έχοντας θάψει τόσους πολλούς άντρες, ότι είχε χάσει την ισορροπία του. Ήταν ένας άνθρωπος εκτός ελέγχου, τρελός δηλαδή. Και λέει ότι αυτό τον πιέστηκε και επηρεάστηκε από εκείνους που ηγήθηκαν των ομάδων εφόδου στην Ουκρανία και αντίκρισαν αυτούς τους θανάτους. Ο Πριγκόζιν έφτασε στην νότια ρωσική πόλη Ροστόφ από την Ουκρανία σε ημίτρελη κατάσταση. Με τους άνδρες του Πριγκόζιν να έχουν καταλάβει το Ροστόφ και άλλους να κατευθύνονται προς τη Μόσχα, ο Λουκασένκο ανέφερε ότι προσπαθούσε επί ώρες μέσω τηλεφώνου να λογικέψει τον αρχηγό της Βάγνερ, ο οποίος ήταν έξαλλος με τη διαφθορά και την ανικανότητα της στρατιωτικής ηγεσίας και ήθελε να εκδικηθεί την επίθεση που λέει ότι έγινε κατά των μισθοφόρων του. Λέει ότι έκαναν επίθεση ο στρατός ο ρωσικός σε μία βάση του και έχασε 30 μισθοφόρους. Ο Λουκασένκο είπε ότι στα τηλεφωνήματά τους ακούστηκαν δεκαπλάσιες βρισχές από ότι σε μια συνηθισμένη επικοινωνία μεταξύ τους. Αλλά θέλουμε δικαιοσύνη. Αυτοί θέλουν να μας καταπνίξουν. Θα πάμε στη Μόσχα, είπε ο Πριγκόζιν, και λέω στα μισά του δρόμου απλά, του είπε, απλά θα σε συνθλίψουν σαν μύγα. Ήταν μία από τις ανταλλαγές στα τηλεφωνήματα σύμφωνα με τον Λουκασένκο. Ο Λουκασένκο είπε επίσης ότι νωρίτερα το Σάββατο ο ίδιος ο Πούτιν ζήτησε τη βοήθειά του, γιατί τον παίρναν τηλέφωνο όλοι, προφανώς και ο Πούτιν τον Πριγκόζιν, και δεν σηκώνει τα τηλέφωνα. Κάποια σχέση έχουν ο Λουκασένκο με τον Πριγκόζιν. Είπα στον Πούτιν, λέει ο Λουκασένκο, μπορούμε να τον σκοτώσουμε. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Είτε με την πρώτη προσπάθεια, είτε με τη δεύτερη. Αλλά του είπα, μην το κάνεις, είπε ο Λουκασένκο. Ο Πριγκόζιν δήλωσε χθες ότι δεν σχεδίαζε να ανατρέψει την κυβέρνηση του Πούτιν, αλλά επιζητούσε την αποπομπή του Σοϊγκού και του Γερασίμοφ. Κανείς δεν θα σου δώσει ούτε τον Σοϊγκού ούτε τον Γερασίμοφ, είπε ο Λουκασένκο στον Πριγκόζιν, πείθοντάς τον τελικά ότι η Μόσχα θα αμυνόταν και ότι η συνέχιση της Ανταρσίας θα βύθιζε τη Ρωσία σε αναταραχή και πόνο. Πλέον ο Πριγκόζιν βρίσκεται στη Λευκορωσία. Ο Λουκασένκο είπε ότι η χώρα του θα υποφεληθεί από την εμπειρία των μαχητών της Βάγνερ και ήδη του παραχώρησε στρατιωτικές βάσεις για να στρατονιστούν, τα έχουμε πει στη χθεσινή εκπομπή αυτά. Ο Πούτιν είπε ότι από το Μάιο του 2022 μέχρι το Μάιο του 2023 το ρωσικό κράτος χρηματοδότησε τη Βάγνερ με το ποσό των 86 δισεκατομμυρίων ρουβλίων που αντιστοιχεί σε $1 δισεκατομμύριο. Επίσης είπε ότι άλλες τόσες είναι οι εισπράξεις, άλλο 1 δισεκατομμύριο είναι οι εισπράξεις από άλλες επιχειρηματικές δραστηριότητες μέσα στη Ρωσία. Δηλαδή φαγητά και τα λοιπά, έχει εστίαση και catering. Πιο πριν είπε ο Πούτιν ότι σταματήσαμε έναν εμφύλιο πόλεμο,
Ουσιαστικά σταματήσατε έναν εμφύλιο πόλεμο, ενεργήσατε σωστά και συντονισμένα, είπε μιλώντας έξω από το Κρεμλίνο μπροστά σε 2.500 στρατιώτες και αστυνομικούς, φρουρούς και αξιωματούχους ασφαλείας ο πρόεδρος της Ρωσίας. Ανάμεσα στο κοινό ήταν και ο Σεργέη Σοϊγκού, την απομάκρυνση του οποίου προσπάθησε να προκαλέσει ο Πριγκόζιν. Πάντως, ακριβώς επειδή εντοπίστηκε αυτή η αδυναμία στην εθνική φρουρά, κάτι σαν στρατοχωροφυλακή ας πούμε της Ρωσίας, αποφασίστηκε να προμηθευτούν οι μονάδες της εθνικής φρουράς άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα και βαριά όπλα. Πιθανότατα αυτή η αδυναμία παρατηρείται σε όλη την επικράτεια. Σου λέει, αν έχω κι αλλού κάνει τέτοια εξέγερση, πώς θα την καταπνίξω. Άρα όπλα, άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα, πυροβόλα, βαριά όπλα και πολυβόλα στην εθνική φρουρά. Δεν τελείωσε ο πονοκέφαλος Πούτιν με τον Πριγκόζιν. Και μάλιστα το Διεθνές Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, αμερικανικό είναι, λέει ότι, και εγώ το πιστεύω αυτό, ότι ο Πριγκόζιν έχει μια επιρροή στην τουρκική κοινή γνώμη. Κάποιοι δηλαδή στη ρωσική κοινή γνώμη, κάποιοι στη Ρωσία πιστεύουν ότι έκανε ηρωικές πράξεις στον πόλεμο στην Ουκρανία και ότι είναι ένα τέτοιο το πλέγμα των σχέσεων και με τους μισθοφόρους της Βάγκνερ μέσα στη Ρωσία, αλλά και με 40 άλλες μισθοφορικές ομάδες που δρούν στη Ρωσία και στο μέτωπο της Ουκρανίας. Οι 20 από αυτές ήδη έχουν υπογράψει συμβόλαιο. Μέχρι τις 1 Ιουλίου είναι. Και υπάρχουν άλλες 20. Άρα δεν τελείωσε το πρόβλημα με τις μισθοφορικές ομάδες και τους ιδιωτικούς στρατούς και ιδιαίτερα με τον Πριγκόζιν, και λέει το Ινστιτούτο αυτό το αμερικάνικο ότι μόνον αν τον σκοτώσει θα μπορέσει να απαλλαγεί από αυτόν. Όσο είναι ζωντανός και είναι έστω και στη Λευκορωσία, από τη στιγμή που τα γραφεία της Βάγκνερ λειτουργούν στην Ρωσία, στρατολογούν, αλλά έχει και επιχειρηματικές δράσεις. Έχει και δράσεις στην Αφρική, τις οποίες ο Λαυρόφ είπε αυτές θα διατηρηθούν. Άρα δεν μπορεί εύκολα να απαλλαγεί από τη Βάγκνερ το ρωσικό κράτος, διότι είπαμε ότι αποτελεί το μακρύ χέρι του ρωσικού κράτους. Η μεταφορά του Πριγκόζιν της Βάγκνερ στη Λευκορωσία σήμανε συναγερμό στο ΝΑΤΟ, γιατί αντικειμενικά είναι μια εξαιρετικά αξιόμαχη, ίσως από τις πιο αξιόμαχες του κόσμου, λόγω εμπειρίας. Και επειδή όλοι αυτοί είναι τώρα και τυχοδιώκτες, ξέρετε ότι δεν λογαριάζουν ούτε τη ζωή τους ούτε τίποτα. Έχουν και αυτή την εμπειρία, πολέμησαν, έθαψαν ή περιέθαλψαν συμμαχητές τους. Είναι μία πολεμική μηχανή που δεν θα ήθελε κανείς να την έχει αντίπαλο. Αυτό όμως έχει σημάνει τώρα συναγερμό στις χώρες που συνορεύουν με τη Λευκορωσία. Και ο Στόλτεμπερ έκανε δηλώσεις για αυτό το θέμα. Δεν χρειάζεται τώρα να τις πούμε όλες. Έκανε δηλώσεις, λέει ότι έχει σημάνει συναγερμό και ότι το ΝΑΤΟ τελικώς θα πάρει μέτρα και θα αντιμετωπίσει ενδεχόμενη απειλή. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που επειδή όπως έχουμε πει ότι έχει σημασία ποιος λέει τι, δηλαδή ποια πλευρά λέει, να δούμε τι λένε οι New York Times για την πορεία της αντεπίθεσης. Κατά την άποψή μου, από τα πιο δυνατά κείμενα που έχω διαβάσει, τουλάχιστον από τότε που ξεκίνησε η αντεπίθεση πριν 3 εβδομάδες. Η αντεπίθεση της Ουκρανίας σκοντάφτησε ναρκοπαίδια και επιθετικά ελικόπτερα, ενώ η αντίσταση των Ρώσων εξαντλεί τα αποθέματα οπλισμού του Ουκρανικού στρατού. Σημαντικά προσκόμματα συναντούν οι άνδρες του Ουκρανικού στρατού 3 εβδομάδες μετά την έναρξη της κρίσιμης αντεπίθεσής τους, παρά την αξιοποίηση του δυτικού οπλισμού που τους έχει παραχωρηθεί. Ιδιαίτερη απειλή αποτελούν τα πυκνά ρωσικά ναρκοπαίδια για τους Ουκρανούς στρατιώτες που προωθούνται πεζοί στην ανοιχτή στέπα. Όλα είναι ναρκοθετημένα παντού,
λέει ο υπολαγός Ασότ Αρουτινιάν, διοικητής μονάδας αναγνωριστικών αεροσκαφών drones. Οι Ουκρανοί αντιμετωπίζουν δυσκολότερες συνθήκες από εκείνες που αντιμετώπισαν κατά την αντεπίθεση του Σεπτεμβρίου, τότε που ανακατέλαβαν το Χάρκοβο και την πόλη της Χερσόνας. Το Σεπτέμβρη το Χάρκοβο, Νοέμβρη τη Χερσόνα. Το έδαφος στην νοτιοανατολική Ουκρανία είναι επίπεδο και δεν θυμίζει σε τίποτα τους λόφους του Ντονμπάς ή τα δάση του Βορρά, στερώντας κάθε κάλυψη στους επιτιθέμενους. Οι Ρώσοι έχουν ενισχύσει τις οχυρώσεις τους, δημιουργώντας πολλαπλές γραμμές άμυνας. Πολλά ρωσικά επιθετικά ελικόπτερα Κάμοφ 52 έχουν αποφύγει την Ουκρανική αεράμινα, καταστρέφοντας δυτικής κατασκευής τεθωρακισμένα και άρματα μάχης. Το μηχανικό του ρωσικού στρατού έχει αποδειχθεί ικανό να ανανεώνει τα ναρκοπαίδια, τα οποία έχουν καθαρίσει λίγες ώρες νωρίτερα Ουκρανοί πυροτεχνουργοί. Έχω δει κάποια οχήματα τα οποία διασπείρουν τις νάρκες. Και οι νάρκες φαίνεται μπαίνουν μέσα στο έδαφος, δεν φαίνονται και δημιουργούν τα προβλήματα. Αμερικανός αξιωματούχος του Πενταγώνου αναφέρει ότι τμήματα του Ουκρανικού στρατού έχουν διακόψει τις τελευταίες ημέρες την προέλασή τους, προκειμένου να εκπονήσουν νέες τακτικές εκαθάρισης των ρωσικών γραμμών άμυνας. Η λυσαλέα αντίσταση των Ρώσων απειλεί να εξαντλήσει τα ουκρανικά αποθέματα όπλων και πυρομαχικών. Οι ΗΠΑ είχαν στείλει το Μάρτιο στην Ουκρανία 113 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης τύπου Bradley. Τουλάχιστον 17 από αυτά, ποσοστό 15%, έχει υποστεί ζημιές ή έχει καταστραφεί μέχρι στιγμής στις μάχες. Τα παραπάνω εμπόδια έχουν μεταμορφώσει τα πρώτα στάδια της Ουκρανικής αντεπίθεσης σε αργή και αιματηρή εκστρατεία με ελάχιστα εδαφικά κέρδη. Αμερικανική πηγή. Σε αργή και αιματηρή εκστρατεία με ελάχιστα εδαφικά κέρδη έχει μεταμορφωθεί η Ουκρανική αντεπίθεση. Οι Ουκρανικές επιθέσεις έχουν οδηγήσει στην ανακατάληψη μόλις 6 χιλιόμετρων εδάφους στο εσωτερικό των ρωσικών οχυρωματικών γραμμών, που εκτείνονται σε βάθος μεγαλύτερο των 12 χιλιόμετρων. Έχουν οχυρωθεί, έχουν ναρκοθετήσει, είναι έτοιμοι. Το έργο μας είναι δύσκολο, αλλά δεν υπάρχει εναλλακτική, υπογραμμίζει ο στρατονόμος Γεβέν. Παρά τον αργό ρυθμό της αντεπίθεσης, Ουκρανοί αξιωματούχοι υπογραμμίζουν ότι οι σημαντικές μάχες για τις ρωσικές γραμμές άμυνας βρίσκονται ακόμη μπροστά. Δεν έγιναν οι μεγάλες μάχες, συμπληρώνοντας ότι τίποτα δεν έχει κριθεί, καθώς οι ουκρανικές ενισχύσεις δεν έχουν ρηχθεί στη μάχη. Ο κύριος όγκος των δυνάμεων που έχουν διατεθεί για την επίθεση όντως δεν έχει ρηχθεί στη μάχη. Ενώ ο πρόεδρος Ζελένσκι παραδέχθηκε ότι η προέλαση του στρατού του Κιέβου ήταν πιο αργή από την επιθυμητή, προειδοποίησε για ανεδαφικές προσδοκίες κινηματογραφικού πολέμου αστραπή που θα διαλύσουν τις γραμμές του εχθρού. Κάποιοι πιστεύουν ότι βρισκόμαστε σε ταινία του Χόλιντουντ και απαιτούν αποτελέσματα. Εδώ κρίνονται ανθρώπινες ζωές, είπε ο Ζελένσκι σε συνέντευξή του αυτήν την εβδομάδα στο BBC. Στην Ουάσιγκτον, προσέξτε, αξιωματούχοι της κυβέρνησης Biden καλούν δημόσια σε υπομονή παρά τις ανησυχίες τους για την αργή πρόοδο της αντεπίθεσης. Παρά τις ανησυχίες τους για την αργή πρόοδο της αντεπίθεσης. Οι πρώτες 2 εβδομάδες ήταν ανησυχητικές, έχουν καθυστερήσει, έλεγε ανώτατος τέλεχος της κυβέρνησης των ΗΠΑ. Το ουκρανικό επιτελικό σχέδιο αφορά τη δημιουργία προγεφυρώματος στο κατεχόμενο από τους Ρώσους έδαφος, διακόπτοντας τη ρωσική γραμμή ανεφοδιασμού προς την Κριμαία. Για να επιτευχθεί ο στόχος αυτός, ο Ουκρανικός στρατός πρέπει να προωθηθεί να προελάσει 100 χιλιόμετρα νότια από τις σημερινές θέσεις του, καταλαμβάνοντας τις ακτές στη θάλασσα του Αζόφ. Αυτά τα είπαμε προτού ξεκινήσει η αντεπίθεση. Η Ουκρανική τακτική βασίζεται σε συνεχείς ένοπλες περιπολίες, επιθετική αναγνώριση, σε αναζήτηση ευάλωτων σημείων στη ρωσική άμυνα. Οι Ρώσοι καθυστερούν την Ουκρανική προέλαση με χιλιάδες νάρκες κατά προσωπικού, μπαράζ πυροβολικού, επιθετικά ελικόπτερα και δυναμικές αντιπιθέσεις.
Η επιτυχία της Ουκρανίας εξαρτάται τώρα από τον αριθμό αρμάτων μάχης, τεθωρακισμένων οχημάτων και στρατιωτών που μπορεί να διατηρήσει σε εφεδρεία πριν από τη μεγάλη επίθεση κατά των κύριων ρωσικών οχυρωματικών έργων και κατά της κύριας αμυντικής γραμμής. Στη διάρκεια του χειμώνα, η Ουκρανία και οι δυτικοί σύμμαχοί της εκπαίδευσαν 40.000 στρατιώτες για την αντεπίθεση. Σε 2 με 3 σημεία της πρώτης γραμμής κοντά στη Ζαπορίζια, οι Ουκρανοί έχουν ανακαταλάβει 8 χωριά, παρότι τα στρατιωτικά τμήματα στο σημείο αυτό δεν διαθέτουν δυτικά άρματα μάχης και προηγμένο πυροβολικό. Αυτά για την αντεπίθεση, όπως μας τα λένε οι Αμερικανοί και συγκεκριμένα οι New York Times, που στηρίζονται και σε αναφορές Αμερικανών αξιωματούχων και στρατιωτικών, αλλά και Ουκρανών αξιωματικών. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, τελικώς δεν πήρε πρόσκληση η Ουκρανία για να παραστεί στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ. Πήρε πρόσκληση για να συμμετέχει στο Συμβούλιο ΝΑΤΟ-Ουκρανίας που θα γίνει στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής 11-12 Ιουλίου 2023, δηλαδή σε 12-13 μέρες. Αυτό δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας, ο Δμήτρο Κουλέμπα. Λάβαμε πρόσκληση, αλλά όχι για την ίδια τη Σύνοδο Κορυφής, αλλά για να συμμετάσχουμε στο Συμβούλιο ΝΑΤΟ-Ουκρανίας, το οποίο θα διεξαχθεί στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής. Ανέφερε σε δηλώσεις του ο Κουλέμπα, όπως μεταδίδει το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων ΡΙΑ Νοβόστι. Η εξέλιξη αυτή προκάλεσε δυσαρέσκεια στο Κίεβο, με τον Κουλέμπα να διατυπώνει τη λύπη του για την έλλειψη ξεκάθαρης θέσης στο ΝΑΤΟ σχετικά με την ένταξη της Ουκρανίας. Εντάξει, έχουν παράπονο οι άνθρωποι, διότι η Δύση τους έβαλε σε αυτόν τον πόλεμο. Αλλιώς Ουκρανοί και Ρώσοι θα τα είχαν βρει. Όλη αυτή η ιστορία είναι γιατί μπλέχτηκαν οι Άγγλοι και κάποιοι άλλοι και η Ουάσιγκτον και τώρα σου λέει μας μπλέξατε και δεν μας παίρνετε και στο ΝΑΤΟ. Δίκιο έχουν. Αλλά αυτά τα βήματα, όπως έκαναν οι δικοί μας οι Χουντέοι, πίστεψαν τους Αμερικανούς να μπουν να κάνουν το πραξικόπημα και μετά όταν ο Ιωαννίδης έψαχνε αυτόν που του είπε εντάξει όλα καλά κάνει το πραξικόπημα στην Κύπρο, του λέγανε αυτά, έχω μαρτυρίες για αυτά, έτσι. Ο Γρυλάκης τον είχαμε ταξίαρχο στον Αυλώνα και μας έλεγε εμάς τους ανθιπυλάρχους να είστε προσεκτικοί, να μην πιστεύετε κανέναν, να πιστεύετε μόνον την ιεραρχία, κανέναν άλλον, μόνον την ιεραρχία, ούτε παράκεντρα, ούτε ξένους, ούτε κόμματα, την ιεραρχία. Αυτές ήταν σφινωμένες στον εγκέφαλό μου και έμεινε έτσι μέχρι τέλους. Δεν πέρασα ποτέ πόρτα κανενός κόμματος, ούτε με τον αδερφό μου μιλούσα, ούτε με το θείο μου που ήταν στρατηγός όταν ήμουν σε κρίσιμες θέσεις. Όχι να καθόμαστε τώρα να ακούμε τους ξένους και μετά του λες στον ξένο έλα ρε βοήθα και ο άλλος κάνει ότι δεν καταλαβαίνει. Τους έβαλαν, καταστρέφεται η χώρα τους και τώρα... Λοιπόν, πάμε. Η Ουκρανία πρέπει να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, ακόμη και αν κάτι τέτοιο αντίκειται στις πιο σκοτεινές κόκκινες γραμμές για τον Ρώσο πρόεδρο Πούτιν, δήλωσε ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας Γεβγέν Περεμπινής. Ο Περεμπινής έκανε τη δήλωση σε διάσκεψη στο Κίεβο που επικεντρώθηκε σε ουκρανικά ζητήματα που θα μπορούσαν να συζητηθούν στην επικείμενη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ, ανέφερε την Τρίτη η European Pravda. Για να μην τα διαβάζουμε όλα, τι λέει ο άνθρωπος αυτός? Λέει ότι πιστεύει ότι αν καλέσουν την Ουκρανία και γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, ο Πούτιν και η Ρωσία δεν θα κάνουν πράξη τις απειλές που έχουν εκτοξεύσει εναντίον των Δυτικών και είπαν ότι για μας είναι κάζους μπέλι, είναι κόκκινη γραμμή, πιο βαθιά κόκκινη γραμμή. Λέει βάλτε μας και θα μείνουν στα λόγια οι απειλές. Οι Δυτικοί θεωρούν ότι κάτι τέτοιο θα εμπλέξει τον ΝΑΤΟ στον πόλεμο και λένε τελειώστε τον πόλεμο και μετά να σας βάλουμε. Για να μην σας πω ότι ορισμένοι τι τους λένε. Ελάτε να σας βάλουμε, αλλά μόλις σας βάλουμε δεν μπορείτε να συνεχίσετε να πολεμάτε, ξεχάστε αυτά που κατέχουν οι Ρώσοι. Εντάξει. Αυτά για την Ουκρανία και το ΝΑΤΟ. Πάμε στο επόμενο θέμα.
Λοιπόν, δημοσιεύθηκε χθες έκθεση για την Ευρωπαϊκή Άμυνα. Η έκθεση αυτή συντάχθηκε από γίνεται κάθε χρόνο μία διάσκεψη του Μονάχου για την ασφάλεια, κάθε χρόνο Φεβρουάριο, και σε αυτή, παρότι υπάρχει βαριά η σκιά της Δύσης, συμμετείχαν και οι Ρώσοι μέχρι πριν λίγα χρόνια και φέτος συμμετείχαν και οι Κινέζοι. Εκεί λοιπόν θίγονται θέματα στρατηγικής για την παγκόσμια ασφάλεια. Ναι, είναι μια σημαντική, για την παγκόσμια ασφάλεια είναι μια σημαντική σύνοδος. Έγινε λοιπόν, συντάχθηκε από τον οργανισμό που κάνει τη σύνοδο αυτή που διοργανώνει, έκθεση για την ευρωπαϊκή ασφάλεια. Και τι λέει? Λέει ότι η Γερμανία και η Γαλλία ευθύνονται για την κατάσταση που είναι αποκαρδιωτική η άμυνα και η ασφάλεια της Ευρώπης, και αυτό οφείλεται στους δισταγμούς της Γερμανίας και να παίξει ηγετικό ρόλο για την ασφάλεια της Ευρώπης, να κάνει το 2% στην άμυνα, να στηρίξει με όπλα από την πρώτη στιγμή στην Ουκρανία. Οι ίδιες περίπου ευθύνες επιρρύπτονται και στη Γαλλία, στην οποία αναγνωρίζουν μόνο τον ρόλο που προσπαθεί να παίξει, όχι για να ηγηθεί ως πυρηνική δύναμη της ευρωπαϊκής ασφάλειας, κυρίως για βιομηχανικούς λόγους, για να πουλήσει τα δικά της όπλα, αεροπλάνα και υποβρύχια, φρεγάτες κτλ. Αυτά που πήραμε εμείς. Λοιπόν, θα σας πω γιατί επέλεξα να το... Σύμφωνα με την έκθεση, η αρχική αναποφασιστικότητα και των δύο αυτών χωρών να δώσουν όπλα στην Ουκρανία, επιπλέον του γεγονότος ότι είχαν κατά το παρελθόν παραμελήσει τους φόβους των Ανατολικοευρωπαίων για τη Ρωσία, έχει προκαλέσει μόνιμη βλάβη στην αξιοπιστία του στην Ανατολική Ευρώπη, καθώς και στην αξιοπιστία των κοινών αμυντικών πρωτοβουλειών. Το βάρος πέφτει στη Γερμανία και τη Γαλλία για να ξανακερδίσουν την εμπιστοσύνη. Αναφέρεται στην έκθεση, στην οποία προστίθεται πως είναι ουσιώδες να επιταχυνθεί σύντομα η αμυντική συνεργασία. Ακούστε. Εδώ λοιπόν τι λέει? Λέει ότι αισθάνονται ανασφάλεια οι χώρες της Ανατολικής Ευρώπης και αυτό πρέπει να αντιμετωπιστεί. Δεν είδα μια λέξη για την Ελλάδα και την Κύπρο. Γιατί εμείς δεν είμαστε Ευρώπη. Εμείς δεν είμαστε Ευρώπη που απειλούμαστε. Η μεν Κύπρος είναι κατεχόμενη, είμαι κατεχόμενη και η Ελλάδα απειλείται. Εμείς δεν είμαστε Ευρώπη, δεν αφορά την Ευρώπη. Γιατί αναφέρεστε στις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης και δεν αναφέρεστε στα προβλήματα ασφάλειας που αντιμετωπίζει η Ελλάδα και η Κύπρος? Ποια άλλη χώρα απειλείται? Ούτε αυτές απειλούνται από εκεί πάνω. Είναι μια δυνητική απειλή η Ρωσία. Για μας δεν είναι δυνητική απειλή. Είναι ορατή μπροστά μας. Στην Κύπρο κατέχει και στην Ελλάδα υπερπτήσεις και όλα αυτά που ξέρετε, γαλάζιες πατρίδες κτλ. Γιατί αυτό η Ελλάδα δεν είναι παρούσα σε όλα αυτά τα κείμενα που γράφονται? Να περάσει μια λέξη μέσα. Τι είμαστε τέλος πάντων? Πάμε. Επόμενο θέμα είναι η γερμανική οικονομία. Το Forbes έχει ένα άρθρο, δεν θα το διαβάσουμε όλα, πούμε άμα θέλετε μπείτε στον υφογνώμονα, διαβάστε τα. Λέει ότι ο μεγάλος ασθενής της Ευρώπης, όρος που παλαιότερα συνόδευε τη Μεγάλη Βρετανία, αυτή τη στιγμή είναι η Γερμανία. Αναφέρει κάποια στοιχεία και λέει ότι αυτή η κατάσταση, δηλαδή στην ουσία λέει ότι θα έχουμε συρρίκνωση του ΑΕΠ της Γερμανίας και ότι αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι είχε στηριχτεί στο φτηνό φυσικό αέριο και στη φτηνή ενέργεια που έπαιρνε από τη Ρωσία και τώρα δεν μπορεί να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα και έτσι αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα η μεγαλύτερη οικονομία της Ευρώπης, η ατομηχανή της Ευρώπης. Λέει, εν ολίγης, το 2023 θα είναι έτος διαδοχικών συρρικνώσεων σε βάση τριμήνο για τη γερμανική οικονομία. Αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο, καθότι η Γερμανία είναι μακράν η μεγαλύτερη οικονομία της Ευρώπης και συχνά θεωρείται από τους αναλυτές ως η ατμομηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Με αυτή την ανάπτυξη στη Γερμανία, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα τα πάει τόσο καλά όσο αναμενόταν. Η Trading Economics προβλέπει ελαφρά βελτίωση για τη Γερμανία το 2024, ζήσε Μάη. Η τρέχουσα συρρίκνωση οφείλεται εν μέρει στην ιστορικά μεγάλη εξάρτηση της Γερμανίας από τη φθηνή ρωσική ενέργεια που αποτέλεσε το καύσιμο για την ισχυρή μεταποιητική της βάση. Προφανώς αυτή η κατάσταση ανατράπηκε όταν η Ρωσία εισέβαλε στην Ουκρανία στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 και όταν δεν της επέτρεψαν να λειτουργήσει το Nord Stream 2, οι Αμερικανοί πίεσαν τη Μέρκελ τότε και μετά ακολούθησε καταστροφή του Nord Stream 2. Επίσης γίνεται μια αναφορά από το Forbes ότι η Γερμανία, παρόλες τις παρενέσεις που δέχεται από την Ουάσιγκτον, δεν θα πάψει την οικονομική συνεργασία με την Κίνα, γιατί πλέον είναι το μόνο που της έμεινε. Άρα ο μεγάλος ασθενής η Γερμανία, ποιος το περίμενε. Ορισμένοι χαίρεστε, λογικό είναι, αλλά να μην χαιρόμαστε πολύ, γιατί είπαμε ότι η Γερμανία είναι η ατμομηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως μακράν η μεγαλύτερη οικονομία της Ευρώπης. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, εδώ για όσους αγαπούν τον Τραμπ, την πάτησε ο Τραμπ. Λένε στα ποντιακά μία φράση που κοινωνείς όντας κάθεται θα μάετε οντεσκούτε. Δηλαδή όταν δεν σκέφτεσαι αυτά που κάνεις, τότε έρχεται η στιγμή που βρίσκεσαι προ-εκπλήξεων. Το CNN λοιπόν παρουσιάζει ένα ηχητικό ντοκουμέντο, διότι ως τώρα έλεγε ο Τραμπ ότι είναι όλα σκευωρία. Σε αυτό το ηχητικό ντοκουμέντο λοιπόν, εκεί που έπαιζε μου φαίνεται γκολφ, έχει κάτι δικούς του συνεργάτες αλλά και άλλους, μη εξουσιοδοτημένους, και τους δείχνει έγγραφα στρατιωτικά, δηλαδή από το επιτελείο, τα οποία μιλούν για στρατιωτική επιχείρηση επίθεση εναντίον του Ιράν. Το λέει φυσικά επειδή λέει με κατηγορούσαν εμένα ότι ήθελα να κάνω πόλεμο με το Ιράν, ορίστε, να, ο στρατός ήθελε και δείχνει τα έγγραφα. Και αυτό κάποιος τον υπέκλειπτε. Τώρα ποιος, η NSA, ποιος άλλος, ξέρω εγώ τι να πω. Αυτό το ηχητικό ντοκουμέντο 5 λεπτών λοιπόν, και ακούγεται και το θρώισμα των χαρτιών. Εκεί ήταν πιθανόν το ίδιο το κινητό του που το είχε μαζί του, από εκεί το είχαν παγιδεύσει και... Λοιπόν, προσέξτε. Διαρκές 5 λεπτών το ηχητικό ντοκουμέντο του Αμερικανικού τηλεοπτικού δικτύου προέρχεται από συζήτηση του Τραμπ με γνωστούς και συνεργάτες του τον Ιούλιο του 2021, 6 μήνες μετά την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο. Πρόκειται, όπως αναφέρει το ρεπορτάζ του CNN, για ένα από τα βασικά ενοχοποιητικά στοιχεία στα οποία στηρίχθηκε ο ανακριτής Jack Smith για να το απαγγείλει 37 κατηγορίες σχετικά με τη διατήρηση απορρίτων κρατικών ντοκουμέντων που βρέθηκαν στην ιδιωτική του κατοικία στο Μάρα Λάγκο της Φλόριντα. Η συνάντηση έλαβε χώρα σε λέσχη γκολφ του Τραμπ που βρίσκεται στο Μπεντμίστερ του Νιου Τζέρσι. Εκεί παρευρίσκονταν μεταξύ άλλων ένας εκδότης και ένας συγγραφέας που ασχολούνταν με μια υποέκδοση αυτοβιογραφία του επιτελάρχη του τέος Προέδρου Μαρκ Μίντοους. Στο επίμαχο κομμάτι του ηχητικού ντοκουμέντου, ο Τραμπ φέρεται να επιδεικνύει στους φιλοξενουμένους του απόρριτο έγγραφο επίθεσης εναντίον του Ιράν, παρότι δεν διέθεταν σχετική εξουσιοδότηση. Δεν μπορείς να δίνεις απόρριτο έγγραφο σε έναν άνθρωπο που δεν είναι εξουσιοδοτημένος. Αυτά είναι τα χαρτιά, ακούγεται να λέει ο Τραμπ, για το επίμαχο έγγραφο. Το έφτιαξε ο στρατός και μου το έδωσε. Στη συνέχεια αναγνωρίζει ότι το εν λόγω ντοκουμέντο του Πενταγώνου είναι διαβαθμισμένο και σχολιάζει. Βλέπετε, όσο ήμουν πρόεδρος μπορούσα να το αποχαρακτηρίσω. Τώρα όμως δεν μπορώ, παραμένει απόρριτο. Εκεί παρεμβαίνει μια συνεργάτης του για να το παρατηρήσει. Τότε έχουμε πρόβλημα. Δεν ακούμε τους συνεργάτες και έρχεται τη στιγμή που μετανιώνουμε γι' αυτό. Είπε ότι και λέει, εξηγεί γιατί το δείχνει. Είπε ότι εγώ ήθελα να επιτεθώ στο Ιράν. Δεν είναι εκπληκτικό, λέει ο Τραμπ. Ενώ ακούγονται ήχοι από τα χαρτιά που θροίζουν. Έχω ένα μεγάλο σωρό εγγράφων. Αυτό είναι μόνο ένα που ανέσυρα. Κοιτάξτε,
Μου παρουσίασαν αυτό εδώ. Είναι απόρριτο, αλλά μου παρουσίασαν αυτό εδώ. Το Υπουργείο Άμυνας και ο ίδιος ο Μίλεϊ. Τώρα, αναμένεται ότι με αυτό το ντοκουμέντο, δεν ξέρω, δεν είμαι νομικός, δεν ξέρω πώς λειτουργεί το νομικό σύστημα και το δικαϊκό και το δικαστικό στην Αμερική, αλλά δύσκολα να τη γλιτώσει. Λοιπόν, κινητικότητα μεγάλη με την Τουρκία. Ετοιμάζονται να κάνουν μία σύνοδο στις Βρυξέλλες πριν τις 11-12 που θα γίνει στο Βίλνιος. Εκεί θα συζητηθούν ορισμένα πράγματα με την Τουρκία και αξιωματούχους κορυφαίων χωρών του ΝΑΤΟ και της Αμερικής. Θέλουν να πείσουν τον Ερντογάν τελικά να πει ναι. Υπάρχουν μια σειρά από προβλήματα, θα δούμε παρακάτω τι είναι αυτά, αλλά ενώ συμβαίνουν αυτά, ένας τύπος από το Ιράκ, μουσουλμάνος, πάει και ζητάει άδεια, λέει θέλω άδεια, εγώ πιστεύω ότι το Κοράνι πρέπει να αποσυρθεί, είναι ένα επικίνδυνο βιβλίο, λέει. Επικίνδυνο για την ασφάλεια της κοινωνίας, την άμυνα και λέει τα δικά του. Εγώ λοιπόν θέλω να κάνω μία διαδήλωση, λέει, διαμαρτυρία, σε ένα συγκεκριμένο μέρος ζητάει άδεια από την αστυνομία, για να κάψω ένα Κοράνι και να εκφράσω την άποψή μου ότι είναι επικίνδυνο. Η αστυνομία λοιπόν του δίνει την άδεια. Ξέρετε γιατί? Γιατί είχε απαγορεύσει άλλες 2 τέτοιες αιτήσεις που είχαν γίνει στις αρχές του έτους, προσέφηκαν στη δικαιοσύνη και το εφετείο της Σουηδίας τελεσίδικα αποφάσισε ότι τέτοιου είδους εκδηλώσεις δεν διαταράσσουν την ασφάλεια της χώρας και η απαγόρευσή τους συνιστά περιορισμό του δικαιώματος στην έκφραση. Και πλέον οι αρχές είναι υποχρεωμένες να δώσουν την άδεια. Έδωσαν την άδεια, έκαψε το Κοράνι ο τύπος. Σήμερα είναι η μέρα που ξεκινάει το Μπαϊράμι, η μουσουλμανική γιορτή, το Κουρμπάν Μπαϊράμ νομίζω, της θυσίας δηλαδή. Έχουμε δήλωση του Φιντάν, του νέου Υπουργού Εξωτερικών, και αυτός μουσουλμάνος είναι με τα παραπέτια, σκληρός μουσουλμάνος. Το ΑΚΠ έκανε και αυτό δήλωση και αυτό δυσκολεύει πλέον την θέση της Τουρκίας. Εγκλωβίστηκε ο Ερντογάν τώρα, γι' αυτό είπα, μην βάζετε τη Σουηδία στο παιχνίδι. Άσε η Σουηδία να κάνει ό,τι θέλει. Το ΝΑΤΟ πρέπει να λύσει το πρόβλημα, όχι η Σουηδία, διότι η Σουηδία έχει νόμους. ΝΑΤΟ τώρα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημα. Υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα. Υπάρχουν τα σχέδια, νέα σχέδια, επιχειρησιακά σχέδια του ΝΑΤΟ, τι θα συμβεί σε κάθε περιφέρεια νατοϊκή, 4.000 σελίδων. Εκεί λοιπόν για 2 θέματα η Τουρκία βάλε βέτο. Πρώτον, σε κάποιο αναφέρεται η Κύπρος ως Κυπριακή Δημοκρατία και δεν υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία. Και ακούστε τι πάνε να κάνουν οι ξεφτυλισμένοι. Ναι, ξεφτυλισμένοι έτσι. Όταν αναγνωρίζουν οι ίδιοι την Κυπριακή Δημοκρατία, οι 30 χώρες του ΝΑΤΟ και η μία, 31, και η μία δεν αναγνωρίζει η Τουρκία, θα αποαναγνωρίσουν την Κυπριακή Δημοκρατία για να ικανοποιήσουν την Τουρκία και θα βάλουν ένα άλλο όρο, λέει. Ντροπή είναι αυτό. Και να σας πω κάτι, τότε να βάλει η Ελλάδα βέτο. Και να πει όχι, αν δεν αναφερθεί η Κυπριακή Δημοκρατία βάζω εγώ βέτο. Αλλά πού να βρουν αυτοί κάκαλα να το κάνουν αυτό. Μας χορεύει στο ταψί ο Ερντογάν. Το έχετε πάρει χαμπάρι. Επίσης για ποιο άλλο λόγο? Ενώ στη συνθήκη του Μοντρέ και της Λοζάνης αναφέρονται τα στενά των Δαρδανελίων και του Βοσπόρου της Κωνσταντινούπολης, η Τουρκία θέλει να τα μετονομάσει τουρκικά στενά στα έγγραφα του ΝΑΤΟ. Δηλαδή να αλλάξει τις συμφωνίες που η ίδια υπέγραψε. Τουρκικά στενά, δεν της αρέσει που λέγονται είτε Δαρδανέλια είτε στενά της Κωνσταντινούπολης. Και εκεί βάζει βέτο. Εν πάση περιπτώσει, δύσκολα τα πράγματα, υπάρχει ένας συναγερμός. Να σας πω τώρα τι λέει. Και ένα άλλο θέμα. Δεν συμφωνεί με το 2% η Τουρκία. Λέει, εκβιάζοντας εμέσω πλήρη σαφώς στην Ουάσιγκτον, η Άγκυρα δηλώνει πρόθυμη να αυξήσει το τρέχον 1,37% που είναι τα έξοδα για την άμυνα, αλλά για την επίτευξή του βάζει εκ νέου στο κάδρο το γνωστό ζήτημα των F-16 αλλά και των F-35. Λέει,
δώσ' μου τα για να το αυξήσω. Αυτά για την Τουρκία, για να μην προχωράμε. Τα σας είπα ότι για το Κοράνι το είπα. Διαβάζω εδώ στα τουρκικά, τώρα δεν μπορώ να μεταφράσω, ότι κάποιοι πήγαν να παρεμποδίσουν αυτούς, ήταν κανένα δυο άτομα αυτοί που καίγανε, και η αστυνομία παρενέβη για να προστατέψει το δικαίωμα των ανθρώπων να κάψουν το Κοράνι και να εκφράσουν την άποψή τους. Παρενέβη σε αυτούς που επιτέθηκαν. Έτσι. Ακούστε ποια είναι η Σουηδία και που θέλει να την κατατήσει η Τουρκία. Την κάνει Τουρκία δηλαδή. Την εκτουρκήσει. Μέσα στην Ευρώπη ήρθε η Τουρκία να εξάγει βαρβαρότητα. Και την περιμένουν άλλοι από εδώ πέρα οι αφελείς ότι με την Τουρκία θα τα βρούνε. Καλά. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, είναι στο προσκήνιο τώρα ο αγωγός EastMed, ξαναήρθε στο προσκήνιο, ένα μεγάλο θέμα. Καταρχάς τον πολεμάνε κάποιοι εδώ στην Αθήνα. Πώς θα γίνει ο EastMed? Το κόστος του έργου είναι πρόβλημα, οι τεχνικές δυσκολίες, γεωπολιτικά ζητήματα, η Τουρκία δηλαδή, η αβεβαιότητα για το μέλλον της χρήσης του αερίου υπό το πρίσμα της πολιτικής απανθρακοποίησης, καθώς και άλλοι παράγοντες έχουν προκαλέσει πολλές ενστάσεις για τη βιωσιμότητά του. Προσέξτε εδώ. Ο ΠΕΚ, η ζήτηση πετρελαίου θα φτάσει στα 110 εκατομμύρια βαρέλια ανά ημέρα το 2045, οθώντας την παγκόσμια ζήτηση, αυξάνοντας την παγκόσμια ζήτηση κατά 23% σύμφωνα με τον ΟΠΕΚ. Δηλαδή, διαβάζω ότι η Νορβηγία κάνει νέες γεωτρήσεις σε νέα κοιτάσματα και πετρελαίου και φυσικό αέριο. Και εδώ οι δικοί μας ήταν οι ίδιοι εδώ, η κυβέρνηση, η οποία τορπίλησε τον EastMed. Γιατί λέει θα πάμε σε απανθρακοποίηση. Όλοι λένε θα αυξηθεί ο ΟΠΕΚ. Η Νορβηγία, που η ίδια στην αγορά της παίρνει μέτρα, αλλά δεν πάβει να κάνει εξορίξεις. Εντάξει. Εδώ λοιπόν λένε όμως ότι θα γίνει ένας άλλος αγωγός, ο οποίος θα μεταφέρει αγωγός υδρογόνου. Κατάρ, Σαουδική Αραβία, Αίγυπτος και από Αίγυπτο Ελλάδα, δηλαδή θα είναι ένας άλλος EastMed με μεταφορά υδρογόνου, το οποίο έχει πολύ λιγότερη επιβάρυνση στο περιβάλλον από το φυσικό αέριο. Εν πάση περιπτώσει, και ο Ντεσκάλτσι, τώρα αυτός κάποιον δουλεύει, δεν μπορώ να καταλάβω, ή δουλεύει τους Ιταλούς βουλευτές, στους οποίους έλεγε ποιος EastMed και ποια, ή δουλεύει την Ιταλία. Πήγε λοιπόν με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Υπουργό Ενέργειας. Ο Ντεσκάλτσι είναι ο διευθύνων σύμβολος, ο CEO, πώς τον λένε, της Eni. Η Eni είναι ένας γίγαντας της Ιταλίας, έχει τεράστιες επενδύσεις στην Αίγυπτο, το Ζορ, στη Λιβύη και αλλού, νομίζω και στη Σομαλία, έχει πολύ μεγάλη δραστηριότητα, πολύ μεγάλη εταιρεία θεωρείται. Αυτοί λοιπόν μαζί με την Total έχουν το τεμάχιο 6. Λέει λοιπόν, καταρχάς ο Παπαναστασίου, Υπουργός Ενέργειας της Κύπρου, μετά το τέλος της συνάντησης, ήταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο Υπουργός Ενέργειας και ο Ντεσκάλτσι, έκανε λόγο ο Παπαναστασίου για μια πολύ παραγωγική συζήτηση με τον κύριο Ντεσκάλτσι και την ομάδα της Eni, προσθέτοντας ότι συζητήθηκε το πόσο γρήγορα μπορούν να αναπτυχθούν τα κοιτάσματα στο τεμάχι ΕΟ6 και τη γύρω περιοχή. Ο Υπουργός Ενέργειας συμπλήρωσε ότι τις επόμενες εβδομάδες θα γίνει μια πρόσθετη συζήτηση μεταξύ της κυβέρνησης και της Eni, ώστε να καταλήξουν σε κάποιο σχέδιο για την ανάπτυξη των κοιτασμάτων που βρίσκονται στην περιοχή, ενώ παράλληλα θα πρέπει να εξεταστεί το πώς φυσικό αέριο μπορεί να έρθει στην Κύπρο για ηλεκτροπαραγωγή. Την καίει αυτό την Κύπρο, ο τουρισμός, όλοι δεν έχουν ανάγκη από φτηνή ηλεκτρική ενέργεια. Συζητήθηκε το θέμα του αγωγού από το Ισραήλ στην Κύπρο. Η Eni είπε ότι το βλέπει θετικά. Συμπλήρωσε πάντως ότι θα έχουμε δύο φάσεις, εντάξει δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Θα υπάρξει μια πρόταση της Eni αφού μιλήσει και με τους συνεταίρους της, την Total, και θα γίνει μια συζήτηση στο άμεσο μέλλον, την οποία θα πάρουμε στο επόμενο επίπεδο για να δούμε πόσο γρήγορα μπορούμε να έχουμε φυσικό αέριο στην Κύπρο για σκοπούς ηλεκτροπαραγωγής, είπε ο Υπουργός Ενέργειας. Από την πλευρά του Ντεσκάλτσι, αυτό μας ενδιαφέρει,
δήλωσε ότι είχε μια πολύ θετική συνάντηση με τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη και τον Υπουργό Ενέργειας, κατά τη διάρκεια της οποίας συζήτησαν για τις μέχρι τώρα ανακαλύψεις κοιτασμάτων, τι έχει γίνει και τι πρέπει να γίνει στο εγγύς μέλλον, δεδομένου ότι η εταιρεία πρέπει να κάνει μια επιπλέον γεώτρηση στο τεμάχιο 6 της Κυπριακής ΑΟΣ μέχρι τέλος του έτους, καθώς και για ένα πιθανό σχέδιο ανάπτυξης. Ερωτηθείς εάν η ΕΝΗ υποστηρίζει την πρόσφατη πρόταση της Κυπριακής Κυβέρνησης για αγωγό από την ΑΟΣ του Ισραήλ στην Κύπρο, ο Ντεσκάλτσι είπε, καλή δήλωση αυτή, ότι η ΕΝΗ πάντα υποστηρίζει την κυβέρνηση, διότι η κυβέρνηση φιλοξενεί την εταιρεία και υπάρχει συνεργασία μεταξύ των δύο πλευρών, προσθέτοντας ότι όλα πρέπει να έχουν οικονομική αξία και ότι το θέμα αυτό αποτελεί μέρος της συζήτησης. Εντάξει, καλοδεχούμενοι. Λοιπόν, έχουμε ένα τρομερό κείμενο για τα κόκκινα και για την τηλερία, θα το πούμε αύριο. Απλά να πούμε ότι επιτέλους ο Ευρωβουλευτής Μανώλης Κεφαλογιάννης, νομίζω, πήρε άδεια από την Μετσόλα ή την ενημέρωσε, πήγε στην Αλβανία και συναντήθηκε με τον προφυλακισμένο Φρέντι Μπελέρη. Χθες έγινε η ορκομοσία του Δημοτικού Συμβουλίου από τον Μπελέρη στη φυλακή. Πήγε να δωροδοκίσει με 300 ευρώ. Προσέξτε, λες και μιλάμε για την Ελβετία. Μια χώρα που είναι μπλεγμένη, βουτυγμένη μέχρι εδώ στη διαφθορά. Που ξέρετε τώρα τι άλλο γίνεται, έτσι, παρακολουθείτε τι γίνεται. Βρήκαν να αλυσοδέσουν το Φρέντι Μπελέρη και μαζί με αυτόν και το Δήμο και τη Χιμάρα, τον ελληνισμό της Χιμάρας, γιατί επειδή πήγε να εξαγοράσει, λέει, ψήφους με 300 ευρώ. Μπράβο στο Μανώλη Κεφαλογιάννη, λοιπόν, είπαμε τα καλά να τα... Ο οποίος τι λέει, λέει για τη συνάντηση που είχε στις φυλακές των τυράννων με τον νεοκλεγέντα δήμαρχο Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη, ενημέρωσε την πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου Ρομπέρτα Μέτσολα, ωραία η Ρομπέρτα, έτσι, και την εισηγήτρια της έκθεσης για την ενταξιακή πορεία της Αλβανίας, Ισαμπέλα Σάντος, ο πρόεδρος της Επιτροπής Σύνδεσης και Σταθερότητας Ευρωπαϊκής Ένωσης Αλβανίας, Μανώλης Κεφαλογιάννης. Ο Ευρωβουλευτής, κατά τη συνάντησή τους που έγινε στις Βρυξέλλες, ζήτησε από την κυρία Μέτσολα να αναλάβει πρωτοβουλία για να τερματιστεί άμεσα η άδικη και μεροληπτική μεταχείριση κατά το εκλεγμένο δημάρχο Χιμάρας και ενημέρωσε γενικότερα για το ταξίδι και τις επαφές που πραγματοποίησε στην Αλβανία. Λοιπόν, αυτά, γιατί μην μου πει κανείς ότι είναι ευχαριστημένος με τις ενέργειες που έχει κάνει η υπηρεσιακή κυβέρνηση και η προηγούμενη για τη φυλάκιση του και τα κόμματα ακόμα. Έπρεπε να έχουν στείλει να υπάρχουν βουλευτές εκεί. Είτε στη φυλακή, είτε στα Τύρανα, είτε και στη Χιμάρα. Για να δείξουν τη συμπαράστασή τους. Στείλαν μια πρέσβη εκεί πέρα. Τι να σου κάνει μια πρέσβης. Τώρα, στο ίδιο θέμα είμαστε. Σε θερμό κλίμα και με εστίαση μεταξύ άλλων στη σημασία της συνεχιζόμενης σταθερότητας στο Αιγαίο, επικοινώνησαν τηλεφωνικά χθες Τρίτη ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου Τζέικ Σάλιβαν και ο εκπρόσωπος τύπου και επικεφαλής σύμβουλος του Προέδρου της Τουρκίας Ακίφ Τσαγατάι Κιλίτς, καινούριος. Αυτός πήρε τη θέση του Καλίν που πήγε στην υπηρεσία πληροφοριών. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του Λευκού Οίκου, ο Αμερικανός αξιωματούχος χαιρέτησε το επικοδομητικό κλίμα μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδος. Παράλληλα, ο κύριος Σάλιβαν συνεχάρει τον κύριο Κιλίτς για το διορισμό του και εξέφρασε την ετοιμότητα να συνεργαστούν στενά για την ενίσχυση της διμερούς εταιρικής σχέσης και την αντιμετώπιση των κοινών προκλήσεων. Οι δύο αξιωματούχοι συζήτησαν ακόμα για τις πρόσφατες εξελίξεις στη Ρωσία, τη συνεχιζόμενη υποστήριξη των ΗΠΑ προς την Ουκρανία, καθώς και τις προσπάθειες της Τουρκίας, πάλι την επενούν για τη συμφωνία με τα σιτηρά. Ακόμη αναφέρθηκαν στις προετοιμασίες για την επερχόμενη σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους 11-12 Ιουλίου. Από την πλευρά του ο Σάλιβαν υπογράμμισε τη θέση των Ηνωμένων Πολιτειών ότι η Σουηδία πρέπει να γίνει μέρος του ΝΑΤΟ το συντομότερο δυνατό. Μόνο που δεν μας γράφει, δεν μας είπε ο κύριος Σάλιβαν σε ποια παπούτσια τον έγραψε. Στα καινούρια ή στα παλιά τα παπούτσια ο κύριος Τσαγατάι Κιλίτς ή στα Οθωμανικά. Εδώ, σε αυτή τη συνομιλία, κρύβεται η μεγάλη παγίδα για την Ελλάδα. Εδώ, σε αυτή τη συνομιλία. Σας καλώ
να διαβάσετε το βιβλίο του Σταύρου Καρεντερίδη εδώ, το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, 3 κρίσεις, και στις 3 κρίσεις καθοριστικός ο ρόλος των ΗΠΑ και στις 3 κρίσεις προηγήθηκε η κρίση και μετά συνομιλίες όπως πάει να γίνει τώρα, και στις 3 αυτές συνομιλίες η Ελλάδα έκανε οδυνηρές υποχωρήσεις που τις πληρώνουμε και θα τις πληρώσουμε. Να δούμε για ποια υποχώρηση μας ετοιμάζουν τώρα. Εντάξει, αυτή είναι η παγίδα. Διαβάστε το, να το διαβάσει ο Μητσοτάκης, να το διαβάσει ο Γεραπετρίτης, να το διαβάσουν η αντιπολίτευση, διότι σε αυτό το βιβλίο είναι η διδακτορική διατριβή του Σταύρου, είναι το DNA της πολιτικής της Αθήνας που οδηγεί μαθηματικά σε υποχωρήσεις απέναντι στην Τουρκία. Γι' αυτό και λέγεται το ντόμινο των υποχωρήσεων. Και δεν σταμάτησε το ντόμινο, συνεχίζεται, πάμε για την 4η τώρα, για τις οδυνηρές υποχωρήσεις. Αυτά λοιπόν και για την τελευταίο θέμα. Απλά χθες έκανα ένα λάθος, εντάξει, το διάβασα, δεν ήταν δικό μου, αλλά όφιλα να δω ότι είναι λάθος το γραμμένο. Μιχάλης Λεωνίδα. Καλημέρα κύριε Καρεντερίδη, όπως πάντα η αναλύση και η ενημέρωσή σας γύρω από τα γεγονότα που επικρατούν γύρω μας είναι έγκυρες και η διασταύρωση των πληροφοριών και από τις δύο πλευρές. Νομίζω ότι κάποιο λάθος έχεις κάνει όσον αφορά τα τετραγωνικά χιλιόμετρα της Ουκρανίας. Η Ουκρανία έχει έκταση στο σύνολό της 630.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και όχι εγώ που είπα ότι έχουν καταλάβει οι Ρώσοι 600.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Λέει λοιπόν, από αυτά τα 630.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, οι Ρώσοι έχουν σήμερα 128.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα ή το 22% περίπου της συνολικής έκτασης της Ουκρανίας. Σε ευχαριστούμε, να είσαι πάντα καλά και να μας ενημερώνεις. Εγώ σε ευχαριστώ Μιχάλη, γιατί με βοήθησες να δω ένα λάθος και να το διορθώσουμε μαζί. Έτσι. Λοιπόν, αυτά. Προετοιμαστείτε για την παγίδα που μας στήσανε. Θα βοηθήσουμε την κυβέρνηση. Θα την βοηθήσουμε αν είμαστε έτοιμοι να δούμε που μας πηγαίνουν, να προειδοποιήσουμε, να πάει οπλισμένοι και θωρακισμένοι για να μην ζήσουμε άλλη μία εθνική υποχώρηση. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.